But first, you are kindly requested to watch this important safety announcement. Κυρίες και κύριοι, στους διαδρόμους, στα καθίσματα ή δίπλα στις εξόδου. Παρακαλείστε να είστε προσεκτικοί όταν ανοίγετε τις ειδικές θήκες αποσκευών πάνω από το κάθισμά σας, καθώς υπάρχει πιθανότητα να πέσει κάποια από τις αποσκευές με αποτέλεσμα τον τραυματισμό κάποιου. Ηλεκτρονικοί υπολογιστές, ηλεκτρονικά παιχνίδια και ατομικά συστήματα. Αν φοράτε ψηλά τακούνια ή γυαλιά, πρέπει να τα βγάλετε. Τοποθετήστε και τα δύο πόδια ίσια στο πλάτο. Βεβαιωθείτε ότι το ατομικό σας τραπεζάκι είναι κλειστό, η πλάτη του καθίσματός σας βρίσκεται σε όρθια θέση και τα χέρια του είναι κατεβασμένα. Η ζώνη ασφαλείας σας πρέπει να είναι προσδεμένη για την απογείωση. Παρακαλούμε παρακολουθείτε τα φωτεινά σήματα για τη ζώνη ασφαλείας και το κάπνισμα. Αν στην πτήση σας επιτρέπετε το κάπνισμα, παρακαλούμε μην καπνίζετε όταν στέκεστε στις πλησιέστερες εξόδους. Γι' αυτό παρακαλούμε αφιερώστε λίγο χρόνο για να εντοπίσετε την πλησιέστερη προς εσάς έξοδο, που μπορεί να βρίσκεται πίσω σας.
πρόοδο για τις ζώνες ασφαλείας. Σας υπενθυμίζουμε να πάρετε μαζί σας όλα τα αποσκευαστικά αντικείμενα και σας συνιστούμε να είστε ιδιαίτερα προσεκτικοί όταν ανοίγετε τις θήκες αποσκευών. Το προσωπικό εδάφους θα είναι τώρα στη διάθεσή σας σε οποιαδήποτε βοήθεια ή πληροφορία χρειαστείτε. Σας ευχαριστώ που αλλάξετε Κυπριακή.